που είχε λίγο νωρίτερα, όταν με χειροπέδες στα χέρια αναχωρούσε από τα κρατητήρια της αστυνομίας. Μου βάλαν και χειροπέδες, έτσι όπως βλέπετε καταλήγει κάποιος που χαρίζει γέλιο στον κόσμο. Αν έκανα εμπόριο όπλων, πούλαγα ναρκωτικά, έκλεβα λεφτά από το κράτος, θα είχα άλλη μεταχείριση. Ο δημοφιλής τοπιός οδηγήθηκε εδώ στην αστυνομική διεύθυνση Πειραιά λίγο πριν τα μεσάνυχτα με την κατηγορία της παραβίασης φραγίδος. Όπως υποστήριξαν οι αστυνομικοί, έπρεπε να συλληφθεί επειδή προσπάθησε να λειτουργήσει στο θέατρο Δελφινάριο χωρίς άδεια και ενώ αυτό είχε σφραγιστεί από την Ομαρχία από τον περασμένο Σεπτέμβρη. Όλο το χειμώνα έμεινε κλειστό και την Τετάρτη που πέρασε μετά από ένα χρόνο η Επιτροπή πάλι γνωμοδότησης, ανοίχθηκε το θέατρο για να μπει μέσα η Επιτροπή. Παρουσία και 2 αστυνομικών που είναι εκπρόσωποι της αστυνομίας στην Επιτροπή για να μπουν μέσα να ελέγξουν το χώρο. Άρα το θέατρο προσφραγίστηκε και εμείς μπήκαμε μέσα για να φτιάξουμε όλα αυτά τα πράγματα που μας ζήτησαν. Η εισαγγελέας η ίδια διατύπωσε ιδιαίτερες αμφιβολίες κατά πόσο έχει τελεστεί το αδίκημα. Όπως ισχυρίζεται ο γνωστός ηθοποιός, νοικιάζει το θέατρο από το 2005 από το Δήμο Πειραιά για 141.500 πρώτο χρόνο και προσπαθεί όλα αυτά τα χρόνια να βγάλει άδεια, αλλά δεν τα καταφέρνει λόγω γραφειοκρατίας. Είτε γιατί δεν έχει υπογράψει η κυρία Α, είτε γιατί δεν έχει υπογράψει ο κύριος Β, είτε την τελευταία δικαιολογία που άκουσα την Παρασκευή γιατί δεν είχαν κλητήρα να το πάνε από την κυρία Α στον κύριο Β.